Λοιπόν, 35 ήταν αυτή, 55 είναι αυτή. Τραβάς. Τραβάω. Λοιπόν, είμαστε στο Gamescom και πήραμε αυτές τις παπαριές. Είναι με λίγα λόγια τζόγος αυτό που κάναμε. Πώς έκανε αυτή, είπαμε? 35. 35. Τι είχε μέσα? Είχε έναν Jon Snow, έναν Transformer, κάτι από τον Doctor Who, μια θήκη για το iPhone 5 και 5S, ένα βροχιολάκι και κάτι από το Plants vs Zombies. Α, ναι, και ένα βιβλίο για το Minecraft. Κοίτα, μιας που παίζω και πολύ. Λοιπόν, και πήραμε άλλη μία, κάνει 55. Όπως βλέπετε είναι διπλό μέγεθος. Έχει 8 πράγματα μέσα αντί για 6. Και έκανε 55 ευρώ. Λοιπόν, φτύσε ρε μαλάκα. Δεν φτύνω ρε πούσι. Φτύσε ρε μαλάκα. Κύριε, κατεμιά σου εύχομαι. Έλα μαλάκα, ω φίλε. Εγώ το βλέπω φίλε μαλάκα, το είδα κιόλας. Κάτσε. Έλα μην μας κλείνεις τώρα τη θέα να πούμε. Εσύ το βλέπεις μαλάκα. Βλέπω Assassin's Creed. Λοιπόν μαλάκα. Κάτσε. Δεν θέλω να βλέπω, θέλω να τραβάω μόνο. Θέλω να τραβάω. Πήρε το μπαστούνι. Γαμάτο φίλε. Λοιπόν, το μπαστούνι φίλε. Έχουμε ένα Assassin's Creed μπαστούνάκι. Nice, θα κοιτάξουμε μετά στο ίντερνετ πώς το κάνει. Αλλά γουστάρω. Μια κουβέρτα. Κουβέρτα Assassin's Creed, από ό,τι φαίνεται πετύχαμε. Ωραία. Δεν καταλαβαίνω. Α, είναι lunchbox ρε μαλάκα. Μετάλλινο κουτί. Lunchbox είναι ρε, βάζεις το... είναι? Για φαΐ είναι και μαλακίες τέτοιες, ξέρεις τώρα. Πώς έχω, 3 έβγαλε. 3 έβγαλες, ναι. Δηλαδή έχουμε ακόμα 5. Είναι μια σακούλα. Σακούλα. Τι γράφει πάνω, κεφαλά. Hello Sweetie. Για δείξε μας το πέρα τι γράφει. Ό,τι να είναι Hello Sweetie λέει. Ναι. Εντάξει, το μπαστούνι μια 30. Σίγουρα δεν πιάνει. Η κουβέρτα πιάνει πολλά και ένα φλιτζάνι Star Wars. Star Wars φλιτζανάκι, έπαιξε ένα 15. Ναι. Βαριά. Τελευταίο. Ναι. Το Μοκούν. Σε Batman φάση. Nice. Και τελευταίο. Όχι το κασκόλ του Πάουκ πάντως. Τι κασκόλ είναι? Portal 2. Α, το Portal. Βασικά φίλε. Και τελευταίο. Έχει άλλο? Ναι. Πάντα τελευταίο λες. Bench. Να το Doctor Who γι' αυτό. Doctor Who. Λοιπόν, ας μετρήσουμε. 1 ευρώ. 5. Βαριά. Δεν είναι από κανένα game αυτό. Από κάποιο game θα είναι σίγουρα, αλλά από ποιο? Δεν γράφει τίποτα. Classified. Από κάμια μαλακία θα είναι. No name. Portal 2. Domo Kun. Και 2 πράγματα από Assassin's Creed. Πετσέτα. Μ' αρέσει που λέει ότι είναι και ελαφρύ. Φέρ' τον μπαστούνι ρε. Σου δώσω το Transformers. Αλλά αυτό κυρίες και κύριοι πιστεύω εντάξει, μπαστούνάκι. Κράτα το να το δούμε ρε. Ναι ρε, και καλά μαχαίρι, αλλά δεν πιστεύω να το έχει αυτό μέσα. Το έχει μέσα, σου δείχνει τι κάνει. Βγαίνει το τέτοιο. Εντάξει. Είναι από το καινούριο το game που είχε βγει πριν ένα χρόνο. Καινούριο. Λοιπόν, αυτό ήταν το καζίνο για σήμερα. Εντάξει, άμα 2 πράγματα Assassin's Creed, καλή μαγιά. Πάμε να τσεκάρουμε τιμές τώρα. Λέγε. Περιμένουμε να μάθουμε. Ξανατραβάς. Ακόμα τραβάω, μαλάκα. Μαλάκα μεγάλος θα είναι. Πώς λέγεται. Και κάνουμε ένα cut και σας λέμε μετά.